Έλα το μπουρδέλο, δεν μπαίνει. Άνοιξε ένα μαλάκα που το είχα πετάξει κάτω. Άντε με μαλάκα, για κάτω, είναι μπουρδέλο είναι. Κατηφόρα, κατηφόρα. Κατηφόρα. Περίμενε, περίμενε. Κοτσίδα, τέρμα γκάζι, τέρμα. Παιδιά τα χιάρ περάσανε. Είναι εδώ. Όλα τα χωσάκια. Τι σκοπό είσαι από εκεί? Είμαι να σου κοντρού εγώ σίγουρα. Δεν μπορώ εγώ τα Μαλάκα, εγώ έχω φύγει 2 χρόνια και έτω. Είχα φυσεί τη βενζίνα. Άντε πάλι. Κάσε, χρυσή βενζίνα είχα. Και σε έφερε μέχρι εδώ. Τι, την πέτρα. Ναι. Όχι ρε μαλάκα. Όχι ρε μαλάκα. Όλη η πέτρα χώθηκε εδώ μέσα ρε μαλάκα. Πιστεύεις Ρε μαλάκα, το πιστεύεις αυτό το πράγμα ρε μαλάκα? πήγαινε ρε μαλάκα, σου διαβάσει ένας παπάς, αλήθεια σου λέω. Έλα λίγο να το τραβήξουμε, να μην πάσει το γλυκό σου. Να το πάω πίσω. Ναι, και εγώ πίσω ένα.